3 προσευχές που θα σου δώσουν δύναμη αμέσως. Πρώτη, όταν φοβάσαι το μέλλον. Κύριε, εμπιστεύομαι το αύριο στα χέρια σου. Γνωρίζω ότι τα σχέδιά σου είναι ειρήνης και όχι συμφοράς. Ας αναπαυθώ στην υπόσχεσή σου. Δεύτερη, όταν νιώθεις μόνος και αβοήθητος. Κύριε, σε παρακαλώ να είσαι μαζί μου. Όταν όλοι οι άλλοι με εγκαταλείπουν, ας νιώσω την αγάπη σου που ποτέ δεν εγκαταλείπει. Τρίτη, όταν αντιμετωπίζεις δυσκολίες και δεν ξέρεις τι να επιλέξεις. Κύριε, δώσε μου σοφία και θάρρος για να ακούσω τη φωνή σου και να βαδίσω στο δρόμο που μου έχεις ετοιμάσει. Επίμεινε για 3 ημέρες προσευχόμενος με πίστη κάθε μέρα και θα ανακαλύψεις ότι η καρδιά σου είναι γεμάτη ειρήνη και δύναμη. Γράψε αμήν και εύχομαι αυτή η προσευχή να σε ευλογήσει ο Θεός. Θέλεις να προσευχόμαστε μαζί καθημερινά? Κάνε κλικ στο WhatsApp στην αρχική σελίδα και έλα μαζί μας για να γίνουμε μάρτυρες των θαυμάτων του Θεού.